να τώρα στα δύσκολα. Να κρατήσουν την ψυχραιμία τους. Εσένα σ' ακούνε. Ναι, και δεν μου λες αν κάτι πάει στραβά από σένα θα ζητήσουν ευθύνες. Τι της είσαι εσύ της Στέλλας. Και τι εμπειρία έχεις και ξαφνικά μας δεις κατευθύνσεις τώρα για την εξέλιξη της απαγωγής. Εγώ μια γνώμη είπα για να σωθεί η γυναίκα και να μην καταλήξει πτώμα. Τώρα, αν θέλουν να αποδείξουν για μια ακόμα φορά πόσο ηλίθιοι είναι, ας μην μ' ακούσουν. Πάντως, όποιος άκουσε την τέση δεν βγήκε χαμένος αυτή τη ζωή. Οι παρόντες εξαιρούνται, να υποθέσω. Να κρατήσεις τις συμβουλές για τον εαυτό σου, Τεζάκη. Εντάξει. Λοιπόν, εσένα σε ενδιαφέρει η υπόθεση εντελώς επιφανειακά. Αν πάθει κάτι, δεν νομίζω να πέσει να πεθάνεις κιόλας. Πώς. Θα χάσει τη γυναίκα που την αγκάλιασε και τη χάιδεψε. Εσύ σταμάτα πια να στάζεις φαρμάκι. Ούτε στο μικρό της δαχτυλάκι δεν τη φτάνει στη Στέλλα. Δεν πειράζει, η Στέλλα έχει κόρη να ενδιαφερθεί για εκείνη. Λοιπόν, εσύ δεν ρίσκαρεις τίποτα. Αν δεν τα ξέρεις καλά, είναι διατεθειμένη να πληρώσει και λεφτά. Από τα κλεμμένα. Μάλιστα. Να μου πεις κάτι είναι κι αυτό. Όχι σαν για σένα που δεν κάνεις τίποτα. Τι θες να κάνω? Να αναλάβω τις διαπραγματεύσεις με τον Μπέλο επειδή έτυχε να περάσω μια ομηρία στα χέρια του και γίναμε φίλοι? Η Στέλλα αυτή τη στιγμή πληρώνει τα δικά σου εγκλήματα και του Ρούσου. Εντάξει, και εσείς μου καθόσαστε και παρακολουθείτε αμέριμνοι. Τώρα θα σε στολίσει και σε ένα κατάλληλο, ετοιμάσου. Δεν κατάλαβα γιατί έχεις τόσο εκδικητική στάση δηλαδή. Σου ζητήσαν την ΕΔΕΜ. Πώς στο κάτω-κάτω εσύ μπήκες στη ζωή τους και τη ρήμαξες. Δεν ήρθαν αυτοί στη δική σου. Τι άλλο θες? Την ΑΔΕΜ δεν την κρατάω από εκδίκηση. Την κρατάω για εξασφάλιση. Βλέπεις να μου έχει απομείνει τίποτα άλλο? Εδώ θα συμφωνήσω, Καλά κάνει η Μανούλα και δεν τη δίνει την ΕΔΕΜ. Αύριο μεθαύριο θα περάσει και στα χέρια μου. Τα βλέπεις τι τραβάω. Ίδιες είστε. Λοιπόν, μην μπερδευόμαστε. Άλλο η Στέλλα που αυτή τη στιγμή κινδυνεύει και άλλο η σκατοπαρέα. Ανακοχή λόγω των συνθήκων έχουμε. Εσύ να τα ακούς. Που έλεγες ότι είναι καλή η πρώτη ύλη και εγώ τη χάλασα. Ιδού, η καλοσύνη σε όλο της το μεγαλείο. Καθρέφτη σου είμαι. Κοίτα με να βλέπεις τα χάλια σου. Δεν μπορώ να σας ακούω άλλο. Λοιπόν, έχουμε να πούμε τίποτα? Τι να έχουμε να πούμε. Σε φώναξα για να τους μιλήσεις, αλλά από ό,τι φαίνεται όλα μόνοι μου πρέπει να τα κάνω. Χαιρετώ. Αν κουβαλάνε όλοι τέτοια μυαλά, θα την κλάψουμε τη Στέλλα. Και εσύ με μαύρο δάκρυ. Να ερίσω τα μαύρα. Ναι, θα ρίξω μαύρο δάκρυ. Ενώ για σένα ούτε ένα δάκρυ. Γιατί σε νιώθω εντελώς ξένη.